Δεν λέω ότι δεν έχω συμβάλει, οπωσδήποτε, αλλά έτσι αποφεύγουμε... Και είστε και το βαρύ όνομα τώρα, ναι, για να μην... Ναι, αποφεύγουμε τα άμφια, έτσι, τα βαρύτημα. Ναι, γιατί το σύνηθες ερώτημα όταν δημιουργείται μια νέα πολιτική κίνηση είναι με ποιους. Ναι. Εσείς έχετε απαντήσει σε αυτό το με ποιους και φαντάζομαι θα μας το πείτε στην πορεία αν θα... Μας έχει μπερδέψει. Για ποιο σε έχει μπερδέψει? Με το ποιους, γιατί άλλα ονόματα που έχουν ακουστεί ότι θα συμπορεύονταν σε ιδεολογικό πολιτικό πλαίσιο με εσάς, είδα ότι σας κατήγγυλαν ως άνθρωπο του συστήματος, ως Δεκανίκη, ότι δεν είστε ο αυθεντικός εκφραστής της επιστροφής στο εθνικό νόμισμα. Μας έχουν μπερδέψει λίγο τα πρόσωπα. Εντάξει, πάντα στην πολιτική, ας το πούμε, μέσα στις, αν θέλετε, άμυλα ανταγωνισμούς, ακούγονται αυτά, δεν τα χρησιμοποιούμε εμείς. Εγώ δεν θα σας πω για κανέναν είναι ο πραγματικός ή όχι εκφραστής. Εμείς προσπαθούμε να μιλάμε με την πολιτική μας πρόταση. Και θα έλεγα ότι ενώ δεν έχει συγκροτηθεί ακόμη αυτή η κίνηση, θα γίνει 18-19 του Μάη, ότι έχει επηρεάσει την πολιτική ζωή. Τώρα, τη δημόσια ζωή. Να ρωτήσω, αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια είναι αυτό, έχει προκαλέσει συζητήσεις και θα προκαλέσει και άλλες, φανταζόμαι. Όμως να ρωτήσω το εξής. Βεβαίως. Άκουσα σήμερα τον Πρωθυπουργό και ήταν κατά έναν τόνο πιο αισιόδοξος για τα πράγματα. Και για την ανεργία, για την οποία είπε ότι υπάρχει μια κάμψη στον ρυθμό αύξησης της ανεργίας. Βέβαια η επίσημη έκθεση του ΑΕΔ που δείξαμε πριν από λίγο δείχνει άλλα πράγματα. Αλλά και για την τελική πορεία εξόδου της χώρας από την κρίση. Και εγώ ρωτάω το εξής. Την ώρα που ο Πρωθυπουργός λέει ότι βρισκόμαστε σε τροχιά εξόδου πια, ότι τα πράγματα είναι πιο καθαρά, έστω και αν είναι ακόμη δύσκολα, έχει θέσει μια πρόταση τώρα για επιστροφή στη δραχμή? Κοιτάξτε, ας σκεφτούμε ότι ένα σπίτι, μια οικογένεια έχει 6-7 μέλη, είναι μερικά παιδιά, οι 4 μπορούν να εργαστούν, οι 4. Και είναι και οι 4 άνεργοι. Τότε θα πούμε ότι σε αυτή την οικογένεια σταμάτησε η αύξηση της ανεργίας. Με αυτή την έννοια η Ελλάδα είναι σε πάρα πολύ ακραία επίπεδα ανεργίας. Ξεπερνάει πια τις Ηνωμένες Πολιτείες του 1929. Στο χρόνο αιμονής της ανεργίας ήδη τις έχει ξεπεράσει. Είναι ένα μέτρο, ξέρετε, φόβου οι Ηνωμένες Πολιτείες του 1929. Με αυτή την έννοια, ναι, σε κάποια φάση, δεν έδωσε κανένα στοιχείο ο Πρωθυπουργός, και είδα που είχατε και εδώ πέρα τα στοιχεία του ΟΑΕΔ που δείχνουν ότι από μήνα σε μήνα είχαμε μια αύξηση. Από το 2013 μέχρι το Μάρτιο, συν 1,74%. Ναι, δηλαδή έχουμε, άμα το βάλετε σε αιτήσια βάση, αν κάθε μήνα ήταν ο ίδιος, βέβαια θα πέσει το καλοκαίρι που ο τουρισμός αλλάζει λίγο τα πράγματα, αλλά βλέπουμε ότι εντείνεται πάρα πολύ δυνατά. Κάποια στιγμή θα υπάρξει κάμψη, δεν μπορεί να είναι όλοι οι Έλληνες ανεργοί. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι πλησιάζουμε το 70% ανεργία για τους νέους, το 30% συνολικά ανεργία, και είναι τρομερά δύσκολο να βγούμε από αυτό. Με τα υποδείγματα που έχουν κάνει τα μοντέλα, ας το πούμε, για την εξέλιξη της ανεργίας, υπολογίζουν ότι με μια αύξηση του ΑΕΠ κατά 2% κρατάς την ανεργία, και αν δεν αλλάξει η παραγωγικότητα και ο αριθμός αυτών που ζητούν εργασία, κρατάς την ανεργία στα ίδια επίπεδα. Δηλαδή θέλει μια τεράστια ανάπτυξη για τη χώρα μας. Επομένως, αυτό που λέτε, νομίζω ότι στην πραγματικότητα είναι ότι πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να φύγουμε από αυτή τη διαδικασία, ώστε να υπάρξει μια δυναμική όθηση της ανάπτυξης για να δώσουμε θα μπορούσε την η απάντηση. επιστροφή στη δραχμή, κύριε Λαβάνε, να δώσει αντιστροφή στην ανεργία. Αν υποθέσουμε ότι αύριο αποφασιζόταν με κάποιο τρόπο. Οι υποθέσεις, και προσπαθώ να βρίσκω παραδείγματα, προσπαθούμε, όχι εγώ προσωπικά, προσπαθούμε να βρίσκουμε παραδείγματα και τάσεις μέσα από τις κρίσεις τις φεσιακές που έχουν παρουσιαστεί ιστορικά και στην Ελλάδα και έξω.
Λοιπόν, εάν δείτε την έξοδο της Ελλάδας από τον χρυσό κανόνα, που ήταν ένα ευρώ της εποχής, το νόμισμα ή ένα άλλο κέρμα, τότε άλλαζε το χαρτί σου με χρυσό. Ήταν ανταλλάξιμο στην τράπεζα το κάθε εθνικό νόμισμα και η δραχμή. Ο Βενιζέλος την κάνει γύρω τα 1932. Το 1933 έχουμε μια τεράστια άνθηση στην ναυτιλία, τότε ήταν και πιο δυνατή και πιο δεμένη με την ελληνική οικονομία η ναυτιλία, στον τουρισμό τότε και στην οικοδομή. Είναι εκείνα τα χρόνια που αρχίζει να οικοδομείται πυρετωδώς όλη αυτή η παραλιακή ακτή της Αττικής. Και ταυτόχρονα έχουμε μια τεράστια αύξηση στις εξαγωγές δύο αγροτικών προϊόντων που είναι τα καπνά στην Γερμανία κυρίως και η σταφίδα στο Ηνωμένο Βασίλειο. Με συνέπεια τα 3 χρόνια 1933 μέχρι 1936 τόσο είναι χρόνια μιας φοβερής ανάπτυξης της Ελλάδας, διότι αντί να στηριχθεί πια στα δάνεια, στηρίζεται στην αξιοποίηση των εγχώριων πόρων. Δεν ήταν όμως μόνο η έξοδος από το χρυσό κανόνα, η έξοδος από το ευρώ θα λέγαμε σήμερα, είναι ότι παράλληλα προχωρεί σε πάυση πληρωμών των δανείων η Ελλάδα και παράλληλα παίρνει μέτρα ενδυνάμωσης της κεντρικής τράπεζας κλπ. Σήμερα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι και σήμερα σε άλλες συνθήκες πρέπει να πάρουμε ανάλογα μέτρα, όπως οι κρατικές τράπεζες, όπως η παραγωγική ανασυγκρότηση, ο βιομηχανικός σχεδιασμός. Ο Βενιζέλος όμως ήταν πλειοψηφικό ρεύμα, ήταν πλειοψηφία. Εσείς με ποιες συμμαχίες θα το κάνατε αυτό? Έχετε απόλυτο δίκιο. Ο Βενιζέλος ήταν πλειοψηφία βέβαια. Ο Βενιζέλος όμως έφαγε τα μούτρα του, διότι αντιστεκόταν πάρα πολύ στην έξοδο της δραχμής από το χρυσό κανόνα. Πάρα πολύ, και ουσιαστικά όταν το έκανε ήταν μια παραδοχή της ήττας της πολιτικής του, που είχε στηριχθεί πάνω στην σκληρή δραχμή και στο σεβασμό, ας το πούμε, στις υποχρεώσεις τις νομικές που είχαμε απέναντι στους δανειστές. Σήμερα θα έλεγα ότι είναι πολύ, πολύ εύστοχο το ερώτημά σας και δεν είναι και εύκολο να απαντηθεί. Θα έλεγα όμως ότι αν δούμε δηλαδή τον κοινοβουλευτικό συσχετισμό για παράδειγμα, με ποια δύναμη? Ίσως μόνο το ΚΚΕ, αλλά το ΚΚΕ ίσως υπονοούσατε όταν λέγατε ότι επιτίθεται απέναντι σε μένα ή σε κάποιον άλλον, και με αυτή την έννοια θα λέγα είναι σαν διέξοδο. Ο ΣΥΡΙΖΑ γιατί εξαιρείται από μια τέτοια συμμαχία? Θα σας πω αμέσως. Να σας πω και για το ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν εξαιρείται από μια συμμαχία που θα είχαμε διάθεση εμείς να βρούμε και να συμβάλλουμε στην οικοδόμησή της. Αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ένα μεγάλο ζήτημα σήμερα. Ότι έχει επιμείνει πάρα πολύ στο ότι η έξοδος, ότι υπάρχει δυνατότητα να καταργήσουμε το μνημόνιο μέσα στην Ευρωζώνη. Και να δώσουμε τη μάχη. Πράγμα το οποίο τώρα μην πω επιχειρήματα, η Κύπρος μας έδωσε την απάντηση, η Πορτογαλία μας δίνει την απάντηση και επίσης φοβάμαι ότι δεν είναι ακόμα αυτό το οποίο δεν έχει μια σταθερότητα της θέσης του. Ακούς άλλα πράγματα τη μια μέρα, άλλα την άλλη. Από την πλευρά Τσίπρα. Από την πλευρά Τσίπρα. Μιλάω για το ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ τώρα σέβομαι τη δομή του. Δεν μπορώ να σου πω. Αλλά τι θέλω να πω, να ολοκληρώσω το ερώτημα. Στο θέμα του ΣΥΡΙΖΑ από τον Ανδρέα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι την Κυριακή έχουμε εκλογές. Και είναι πρώτο κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Πρόεδρε. Και χρειάζεται στήριξη για να σχηματίσει κυβέρνηση. Θα του δώσετε? Κοιτάξτε, εμείς με κριτήριο δεν είναι αυτό το κριτήριό μας. Το κριτήριό μας είναι πώς. Αυτό πέστε ότι γινόταν κάτι τέτοιο και πέστε ότι ήμασταν και είναι ένα σενάριο υπαρκτό. Και πέστε όλα τα σενάρια είναι. Σήμερα στην Ελλάδα όλα τα σενάρια είναι υπαρκτά. Δεν υπάρχει. Και να αλλάξει εντελώς το πολιτικό σύστημα. Και γι' αυτό το σενάριο παλεύουμε. Αλλά πέστε έτσι. Κοιτάξτε.
Κριτήριό μας δεν είναι αν είναι πρώτος ο ΣΥΡΙΖΑ ή αν θα μπούμε εμείς στη Βουλή. Να σας πω κάτι, το θεωρώ και ασήμαντο. Το να μπει ένα κόμμα ακόμη, στο οποίο πιστεύω ότι λέει σωστά πράγματα στη Βουλή. Θα σας πω γιατί το θεωρώ ασήμαντο. Γιατί πιστεύω ότι δεν έχουμε άνεση πια χρονική να περιμένουμε να έρθουν οι άλλες εκλογές να εφαρμόσουν αυτή την πολιτική. Η Ελλάδα, δηλαδή, το είπα, καταλαβαίνετε πολύ. Η ερώτηση είναι άρα όλη αυτή η αλλαγή μέσα από ποια διαδικασία. Ο ένας δρόμος είναι ο κοινοβουλευτισμός, ο άλλος είναι η επαναστατική διαδικασία. Δεν ξέρω άλλον τρόπο. Κοιτάξτε, καταρχήν επαναστατική διαδικασία είναι σε ό,τι αφορά το ότι θέλουμε αλλαγές επαναστατικές στην Ελλάδα. Επαναστατικές. Το καταλαβαίνετε. Η επιβολή, είναι ένας δρόμος που πρέπει να σέβεται κανείς τη θέληση του λαού. Εντάξει. Πώς είναι, και είναι ασφαλώς το θέμα της κυβέρνησης και του κοινοβουλευτισμού είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Κεντρικό ζει. Η ελληνική οικογένεια ναι, και δεν έχει και σημασία. Αυτό που θα ρώτησε ο Άκης όμως. Ναι, σημασία έχει η πολιτική που εφαρμόζεται. Να σας πω, εγώ καταλαβαίνω ότι για κάποιον πολίτη. Δεν θα χρειαστεί μέσα από μια κυβερνητική αλλαγή να υλοποιηθεί αυτό. Δεν μια κυβερνητική αλλαγή, αλλά με ένα σαφές πρόγραμμα. Δηλαδή η επιδίωξη δικιά μας, θα σας το πω, μπορεί να σας φανεί πάρα πολύ φιλόδοξη. Είναι όμως θεωρούμε ότι αυτό πρέπει να γίνει. Ότι στη νέα Βουλή που θα βγει, ας το πούμε, όταν θα γίνουν εκλογές ή αν αυτές επισπευστούν, που έχει νόημα να επισπευστούν, είναι ότι η πολιτική αυτή που συμπεριλαμβάνει και την αποχώρηση από την Ευρωζώνη θέλουμε να είναι πολιτική πλειοψηφική και θα κάνουμε ό,τι προσπάθεια μας περνάει από το χέρι προκειμένου να πείσουμε το λαό. Για να πείσετε τον κόσμο όμως, κύριε Πρόεδρε, υπάρχει στο δικό μου το δυνατό τουλάχιστον ένα πολύ κρίσιμο ζήτημα. Να μπορέσετε να περιγράψετε στον κόσμο, εάν μπορείτε, αν το έχετε αυτό, και έχω την αίσθηση ότι δεν το έχετε ακόμη, και εσείς και όσοι συμμερίζονται
Ξέρετε, από την Ελλάδα ήταν τραπεζική τράπεζα, ας πούμε στην Τράπεζα Κύπρου, όλες τις εθνικές της καταθέσεις και έβαλε ακόμη και μεγάλα τους Ολλανδούς και κυρίως Βρετανούς. Η κυβέρνηση κάτω από την πίεση πέρασε νόμο όπου να περικόψει ένα μέρος του δανείου και εγώ πιστεύω ότι σε ακραίες περιπτώσεις, γιατί έχουμε πολύ ακραίες περιπτώσεις, τώρα μια οικογένεια που έχει 4 ανέργους επί 4 χρόνια δεν μπορεί να επιβάλλει παρά μόνο τη συσάχθεια. Και δεν είναι μεγάλα λόγια. Δεν θα σας το έλεγα αυτό. Δεν θα σας το έλεγα αυτό αν δεν το έβλεπα να γίνεται στην Ισλανδία. Και αν δεν το πιστεύατε ότι μπορεί να γίνει. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ λίγο πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ και τον Ανδρέα. Καλό βράδυ. Να είστε καλά, καλή σας νύχτα.